Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και πολύ μεγάλη δύναμη με τα υπέροχα σχόλιά σας, με τις εγγραφές που κάνετε στο κανάλι μου και φυσικά και με τα like που κάνετε. Δεν τα ξεχνάμε τα like. Είναι πολύ σημαντικά. Αν σας αρέσει το βίντεο φυσικά δεν λέω να το κάνετε με το ζόρι. Αλλά αν σας αρέσει παρακαλώ να κάνετε like γιατί μετράει πάρα πολύ. Λοιπόν, να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Άρα κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει μόνο και αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους και μέσα από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Δεν το έχω ξανακάνει παιδιά. Λοιπόν, και νομίζω ότι αυτό το συγκεκριμένο δεν το έχει κάνει και κανένας άλλος σε ολόκληρο τον κόσμο, γιατί την προηγούμενη φορά βρέθηκε μια κοπελιά που μου είπε ότι το έχει ακούσει πριν από χρόνια στο εξωτερικό αυτό το θέμα που είχα κάνει, που δεν θυμάμαι τώρα ποιο ήτανε. Δεν πειράζει, δεν έχει σημασία. Το θέμα λοιπόν είναι ότι πιστεύω ότι το σημερινό δεν το έχει κάνει κανένας άλλος. Παγκόσμια πρώτη. Επίλεξε κοχύλι και εγώ θα σου αποκαλύψω ένα μυστικό. Θα δείτε τα υπέροχα κοχύλια που έχω επιλέξει. Αυτές τις καταπληκτικές εικόνες που η αλήθεια είναι με μαγεύουν εμένα αυτές οι εικόνες. Μπορώ να τις κοιτάω ώρες ατέλειωτες. Λοιπόν, και με πολύ μεγάλη δυσκολία διάλεξα αυτά τα τρία. Εύχομαι αντίστοιχα να αρέσουν και σε εσάς και πάμε να ξεκινήσουμε να δείτε και τα τρία μαζί και μετά όπως το κάνω πάντοτε όταν κάνω ανάλογα θέματα, μπροστά από κάθε κοχύλι, μπροστά από κάθε άνοιγμα θα βάζω το αντίστοιχο κοχύλι. Για πάμε λοιπόν να τα δούμε. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο κοχύλι, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι μυστικό είναι αυτό που θα σου αποκαλύψω σήμερα. Για να δούμε. Wow! Ο μάγος. Παιδιά, εδώ έχουμε μία εξαιρετική κάρτα. Είναι ένα πρώτο μήνυμα που πετάχτηκε στο άνοιγμά σας. Και βεβαίως αυτό είναι πολύ δυνατό μήνυμα. Πάρα πολύ δυνατό μήνυμα. Θα σας το αναλύσω. Είτε είναι για εσάς προσωπικά, είτε αφορά κάποιον άνθρωπο που υπάρχει ή θα έρθει στη ζωή σας. Γιατί αν είναι για κάποιον άλλο εκτός από εσάς, όντως αυτό μπορεί να είναι ένα μυστικό, ένα πάρα πολύ σημαντικό μυστικό, το οποίο σίγουρα πρέπει να γνωρίζετε για να πάρετε τα μέτρα σας, για να προστατέψετε τον εαυτό σας. Ας ξεκινήσουμε από τα θετικά που είναι μόνο για σας, προς εσάς, δηλαδή ο μάγος είναι η συνειδητοποίηση της δύναμης του ανθρώπου. Οι άνθρωποι έχουμε τεράστιες δυνάμεις, απεριόριστες και αυτό αποδεικνύεται πάρα πολύ εύκολα εάν θα δείτε, έτσι, αν θα ψάξετε λίγο τους μεγάλους εφευρέτες, τους ανθρώπους έτσι που
ανακάλυψαν το αεροπλάνο, το τηλέφωνο, τον ηλεκτρισμό, γενικά, έτσι, όπου κοιτάξουμε γύρω μας, πράγματα τα οποία θεωρούμε δεδομένα, υπήρξαν κάποιοι υπέροχοι, τρελοί άνθρωποι, γιατί σίγουρα όταν θα ανακοίνωσαν τη σκέψη τους θα τους κορόιδευαν, οι οποίοι πήγαν έτσι τον κόσμο μπροστά. Άρα είναι δεδομένο ότι έχουμε όλοι απεριόριστες δυνατότητες. Το θέμα είναι ποιος το καταλαβαίνει, ποιος το αντιλαμβάνεται και ποιος το κάνει πράξη αυτό. Ο μάγος λοιπόν σας λέει ότι μπορείτε να κάνετε τα πάντα. Έχετε στα χέρια σας όλα τα εργαλεία, είτε να δημιουργήσετε είτε να καταστρέψετε. Και τη γνώση και τη σοφία ώστε να επιλέξετε σωστά τι θα κάνετε στην κάθε περίσταση. Είναι η στιγμή που τα όνειρα μετουσιώνονται σε πράξεις και είναι εξαιρετικός ιονός όταν κάποιος έχει την πρόθεση, γιατί η πρόθεση είναι απαραίτητη προϋπόθεση για το μάγο. Τώρα, το θέμα είναι ότι, όπως σας είπα, μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Μπορεί να έχετε ένα καταπληκτικό σχέδιο, μπορεί να θέλετε να ανοίξετε μια επιχείρηση, μπορεί, δεν ξέρω, οτιδήποτε, παιδιά, όλα μέσα είναι και είναι πάρα πολύ θετική κάρτα, φέρνει καθαρότητα σκέψης, φέρνει σοφία, φέρνει ωριμότητα, οπότε είστε σούπερ αν είναι προσωπικά για εσάς. Αν όμως αναφέρετε σε κάποιον άνθρωπο που μπορεί να υπάρχει ή να μπει στη ζωή σας, θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή αυτή η κάρτα. Γιατί? Γιατί αναφέρεται στην καλύτερη των περιπτώσεων σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μπορεί να διαχειριστεί καμία δύσκολη κατάσταση και όλα τον κάνουν ή την κάνουν να νιώθουν ότι ήρθε η στέλεια του κόσμου, ήρθε η καταστροφή και δεν μπορούν να αντιδράσουν σε καμία δυσκολία. Από την άλλη, αναφέρεται η κάρτα σε τοξικούς ανθρώπους, σε χειριστικούς ανθρώπους, οι οποίοι μπορεί να φτάσουν μέχρι το βαθμό του νάρκισσου. Και έτσι θα σας δώσω λίγα στοιχεία, χαρακτηριστικά ενός νάρκισσου, γιατί μπορεί να είστε σε σχέση με ένα τέτοιον άνθρωπο και δεν είναι κατά ανάγκη ότι είναι μία ερωτική σχέση. Μπορεί να είναι εργασιακή, μπορεί να είναι μέσα στην οικογένειά σας. Η νάρκισση είναι παντού γύρω μας. Δεν τίθεται θέμα από αυτού. Λοιπόν, γιατί, χειριστικοί, είμαστε όλοι άνθρωποι με έναν τρόπο, δηλαδή όλοι δεν θέλουμε να γίνεται το δικό μας. Αυτό, είναι θεμιτό. Αλλά μέχρι πού το φτάνουμε αυτό, έτσι. Γιατί ο νάρκισσος πάντοτε θέλει να γίνεται το δικό του ή το δικό της αδιαπραγμάτευτο. Για οτιδήποτε συμβαίνει μας κατηγορεί ότι εμείς φταίμε, κάπως έχει έναν τρόπο να τα γυρίζει όλα εναντίον μας. Επίσης, εκεί που όλα μπορεί να είναι τέλεια, δηλαδή ας πούμε να είστε μαζί το προηγούμενο βράδυ, να έχετε περάσει καταπληκτικά, εσείς να πλέετε σε πελάγι ευτυχίας και ξαφνικά εξαφανίζετε. Και αρχίζετε να αναρωτιέστε και να λέτε τι έκανα, πού έφτεξα, τι έκανα αυτό, εκείνο έκανα λάθος, το άλλο έκανα λάθος. Ενώ δεν έχετε κάνει απολύτως κανένα λάθος. Και επίσης ένα άλλο δείγμα πολύ σημαντικό είναι το εξής. Όταν μέσα σας κάτι σας λέει φύγε τρέχοντας, εδώ κάτι βρωμάει και εσείς από τη μία νιώθετε αυτό και από την άλλη μία καταμάχητη έλξη. Λοιπόν, έτσι πολύ χοντρικά, σας είπα 2 κουβέντες αναφορικά με τους νάρκισσους, γιατί πραγματικά είναι μάστιγα στην εποχή μας
Είναι εντωμεταξύ, δεν θεραπεύεται αυτό, παιδιά. Αυτό είναι το χειρότερο. Καταρχάς δεν το συνειδητοποιούν ποτέ να ζητήσουν βοήθεια, οπότε έτσι κι αλλιώς, αλλά πάντως και όποιος το έχει συνειδητοποιήσει, δυστυχώς αυτό δεν θεραπεύεται. Δεν ξέρω γιατί. Είναι πολύ λυπηρό. Εν πάση περιπτώσει, αν οτιδήποτε περίεργο σας φανεί, να έχετε τα μάτια σας όχι 14, 1014. Γιατί από τα δίχτυα του Νάρκισσου είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεφύγεις. Και γι' αυτό έκανα τόσο μεγάλη αναφορά. Είναι κάτι που το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό και ο πιο σημαντικός σκοπός μου σε αυτό το κανάλι και στο άλλο κανάλι μου είναι να βοηθήσω εσάς. Όλα τα υπόλοιπα έρχονται σε δεύτερη μοίρα. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, έχουμε το παλάτι των ράβδων και πιστεύω ότι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, παιδιά, πρόκειται να έρθει στη ζωή σας. Πάρα πολύ σημαντικό. Μ' αρέσει πολύ που αυτές οι κάρτες συγκεκριμένες έχουν και έξτρα αυτά τα παλάτια των ράβδων. Αντίστοιχα, βέβαια, για το κάθε στοιχείο. Είναι καταπληκτικό δηλαδή, μ' αρέσει πολύ, πολύ, πολύ. Είναι παραμυθένιο. Εγώ έχω μεγάλη λατρεία στα παραμύθια. Μ' αρέσει ακόμα, με ευχαριστεί να διαβάζω παραμύθια. Και αυτή η απεικόνηση είναι παραμυθένια πραγματικά. Λοιπόν, τα μπαστούνια ως χαρακτηριστικό τους έχουν το πάθος, την ένταση, τη δημιουργικότητα, τον ενθουσιασμό, την αγάπη για τη ζωή, έχουν ταχύτητα, φέρνουν εξελίξεις, φέρνουν εκπλήξεις. Κάτι λοιπόν πολύ δυνατό έρχεται στη ζωή σας. Τώρα, αν είναι ερωτικό ή αν είναι επαγγελματικό, θα το δούμε στην εξέλιξή του, γιατί μπορεί να είναι και τα δύο, έτσι. Λοιπόν, εδώ έχουμε το 9 μπαστούνι. Δική σας κάρτα, προφανώς απευθύνεται σε εσάς. Θα δώσω βέβαια, επειδή έχουμε και το μάγο, να μην τον ξεχνάω το μάγο, να κάνω σύνδεση, θα σας δώσω και την άλλη εκδοχή. Λοιπόν, το 9 μπαστούνι μπορεί να δηλώνει ότι είστε σε μία φάση ζωής που νιώθετε καταβεβλημένοι, θέλετε να τα παρατήσετε όλα, δεν το κάνετε βέβαια γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες δράσης, και δεν εγκαταλείπουν. Μπορεί να είστε σε μια στιγμή ανάπαυλας, όπως είναι αυτός εδώ ο πολεμιστής, έτσι, κάθεται λίγο να ξεκουραστεί. Πρέπει να συνειδητοποιήσετε ότι είστε σε μια μεταβατική περίοδο, είναι δύσκολο, σας ζορίζει, το καταλαβαίνω απόλυτα, απλώς και εσείς θα πρέπει να το συνειδητοποιήσετε αυτό, ούτως ώστε να πάρετε κουράγιο, να μαζέψετε τις δυνάμεις σας και να δώσετε μία τελευταία όθηση προκειμένου να κλείσετε έναν κύκλο. Είστε έτοιμοι να κλείσετε έναν κύκλο ζωής και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Τώρα, για να συνδέσω με σχέση, έτσι, με το μάγο, αν ο μάγος δεν είναι για σας και αναφέρεται σε ένα άλλο πρόσωπο. Το οποίο πραγματικά με ενδιαφέρει πάρα πολύ να μου γράψετε στα σχόλια, αν υπάρχει κάτι τέτοιο, κάποιος Νάρκισσος εννοούμε, στη ζωή σας. Λοιπόν, δείχνει το 9 μπαστούνι στις σχέσεις, καταρχάς ότι μία σχέση έχει τελειώσει και μπορεί να δίνετε λίγο χρόνο ακόμα προκειμένου να μήπως διορθωθεί κάτι. Ένα. Δεύτερον, δείχνει ανθρώπους που είναι πληγωμένοι, πολύ πληγωμένοι, έχουν βασιά τραύματα ψυχολογικά, όχι από εσάς, έτσι, από προηγούμενες σχέσεις, από τους γονείς τους, δεν ξέρω, από όπου. Δεν έχει και καμία σημασία. Σημασία έχει λοιπόν ότι μπορεί να κρατούν αμυντική στάση απέναντί σας. Μπορεί να βλέπετε, να παρατηρείτε περίεργες συμπεριφορές.
οι οποίες δεν σας αξίζουν. Γιατί όποιος έχει πληγές και δεν το έχει αντιληφθεί και δεν τις έχει θεραπεύσει, εννοείται ότι θα τις βγάλει στη σχέση του. Αυτό είναι δεδομένο. Οπότε θέλει πολύ μεγάλη προσοχή όλη αυτή η ιστορία. Για να δούμε. Μάλιστα, και πύργος. Οκ. Λοιπόν, να πάρουμε και άλλη μία εκδοχή. Ότι δηλαδή, όντως μπορεί να είστε σε μία σχέση η οποία δεν λειτουργεί πλέον και να είστε προετοιμασμένες ή προετοιμασμένοι ότι θα χωρίσετε. Τώρα θα είναι δική σας αυτή η απόφαση. Θα είναι της άλλης πλευράς. Όλα είναι πιθανά. Δεν έχω μέχρι στιγμής ένδειξη για να σας πω ποιος θα το αποφασίσει. Το θέμα είναι ότι έρχεται ο πύργος και έτσι όπως τα έχουμε δει μέχρι στιγμής, αν ισχύουν όλα αυτά που σας έχω πει, είναι η καλύτερη λύση για εσάς. Είναι η καλύτερη λύση ο πύργος. Πρώτη καρτούλα εδώ για να δούμε διευκρινήσεις για τον πύργο. Έχουμε τον βασιλιά πεντάκτηνο. Ο βασιλιάς πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου. Τώρα, δεν ξέρω αν είστε εσείς εδώ, θα σας πω κάποια χαρακτηριστικά. Δεν έχει σημασία αν είστε άντρες ή γυναίκες, καμία απολύτως σημασία δεν έχει. Μένουμε πάντοτε στις ενέργειες και τις ποιότητες. Είναι ο πιο σταθερός από όλους τους βασιλιάδες. Είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους του. Του αρέσει η πολυτέλεια, η καλή ζωή, τα καλά αυτοκίνητα, τα καλά ρούχα, τα ακριβά εστιατόρια, τα ακριβά ξενοδοχεία. Όλη η πολυτέλεια γενικώς του αρέσει και δουλεύει πολύ σκληρά προκειμένου να την αποκτήσει. Δεν είναι υπερβολικός έτσι στα αισθήματα, δηλαδή είναι πιο μαζεμένος, πιο συγκρατημένος. Όμως είναι ένας σταθερός σύντροφος. Και πολύ δύσκολα φεύγει από μία σχέση. Φυσικά και υπάρχει εδώ μία σύγκρουση, μία κόντρα ανάμεσα στον πύργο και στον βασιλιά πεντάκτηνο. Μπορεί όμως, σας λέω και πάλι, να είστε εσείς ή να είναι η άλλη πλευρά αν είστε σε σχέση. Μάλιστα, η δική σας μεταμόρφωση μου αρέσει πάρα πολύ όμως, πάρα πολύ. Από το 9 μπαστούνι να πάτε στον αυτοκράτορα, εντάξει, είναι καταπληκτικό, σας το εύχομαι ολόψυχα πραγματικά όμως, γιατί το 9 μπαστούνι, να ξέρετε, είναι η κάρτα η οποία σας δίνει και την δυνατότητα να συνειδητοποιήσετε ίσως κάποιους επαναλαμβανόμενους κύκλους που κάνετε στη ζωή σας, να επιλέγετε λάθος ανθρώπους ή λάθος εργασία ή δεν ξέρω τι, ό,τι και αν είναι αυτό, και σας δίνει λοιπόν αυτή την ευκαιρία να το δείτε αυτό και να το διορθώσετε. Και βεβαίως μετά μπορεί να γίνετε και αυτοκράτορες, αλίμονο, ή αυτοκράτηρες. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, έχουμε μπροστά τη λογική, πίσω το συναίσθημα, έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση, ξέρει ποιος είναι, ξέρει τι μπορεί να προσφέρει και διεκδικεί όσα επιθυμεί. Και τα πετυχαίνει φυσικά, είναι πολύ οργανωμένος, βάζει τη λογική του και έτσι και είναι και πολύ πειθαρχημένος επίσης, είναι στρατιώτης. Τέλος. Και πραγματικά σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου να συνειδητοποιήσετε όλα αυτά και να φύγετε πολύ μακριά. Να ανοίξετε τα φτερά σας, να πετάξετε πολύ πολύ ψηλά και να γίνετε από 9 μπαστούνι αυτοκράτορες. Πάμε να δούμε και εδώ, παιδιά, εντάξει.
2 φορές το άνοιγμά σας ο πύργος. Με διαφορετικές ταρό το βλέπετε, έτσι. Φυσικά, στην ίδια ταρό θα μου πείτε δεν υπάρχει 2 φορές ο πύργος. Οκ, έτσι ακριβώς είναι. Λοιπόν, θεωρώ ότι τώρα, έτσι όπως εξελίχθηκε, ο χωρισμός είναι δεδομένος. Επαναλαμβάνω για να το υπενθυμίσω κιόλας, ότι είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα. Μπορεί να μην ισχύει για τη δική σας περίπτωση, εγώ λέω αυτά που βλέπω. 2 φορές τον πύργο σε ένα άνοιγμα, δεν μπορώ να το θεωρήσω τυχαίο. Σίγουρα ένα γεγονός, το οποίο όμως, αποκαλύπτει και αλήθειες ρε παιδιά. Δηλαδή δεν πετάς πλέον, δεν ζεις πάνω σε ένα ροζ συννεφάκι και συνειδητοποιείς την αλήθεια και πάνω στην αλήθεια χτίζεις στέρεα τη ζωή σου. Ξεκινάς από την αρχή με μεγαλύτερη εμπειρία, με μεγαλύτερη, με γνώσεις, με δύναμη. Στα δύσκολα ανακαλύπτουμε τη δύναμή μας. Λοιπόν, νομίζω το μυστικό έχει να κάνει με έναν νάρκισσο ή μία νάρκισσο και με έναν χωρισμό, παιδιά. Καλά, εδώ είπαμε είναι εντάξει, απογείωση. Ό,τι και αν γίνει και θα σταθείτε λίγο να ξεκουραστείτε και μετά θα γίνετε αυτοκράτορες ή αυτοκράτηρες. Οπότε μη μασάτε σε τίποτα. Το δικό σας το άνοιγμα είναι πάρα πολύ μεγάλο και έγινε αυτό γιατί ήθελα να πω αυτά για τον νάρκισσο, για τους νάρκισσους και τα οποία τα θεωρώ πάρα πολύ σημαντικά γιατί ξαναλέω ότι ο σκοπός ο δικός μου είναι να βοηθήσω ακόμα και έναν άνθρωπο να βοηθήσω, είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Αυτά αγαπημένες και αγαπημένοι, καλή επιτυχία και καλή απογείωση σας εύχομαι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι μυστικά θα αποκαλύψουμε εδώ. Wow, τι ωραία που ξεκινάμε. Να το πρώτο μυστικό λοιπόν. Έρχεται στη ζωή σας ένα καινούριο ξεκίνημα. Και ο τρελός είναι μια κάρτα που την αγαπώ πολύ. Γιατί? Γιατί είναι η αρχή των πάντων, παιδιά. Δηλαδή, αν δεν ξεκινήσουμε από κάπου, δεν μπορούμε να πάμε και πουθενά, έτσι. Είναι δεδομένο ότι από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε. Μας δίνει λοιπόν αυτό το καινούριο, το οποίο είναι καταπληκτικό. Ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας. Τώρα, σε ποιον τομέα θα είναι, θα το δούμε, αν και εφόσον θελήσουν οι καρτούλες μας να μας αποκαλύψουν, θα ξέρω να σας πω περισσότερα. Λοιπόν, εδώ έχουμε το 4 πεντάκτηνο. Το 4 πεντάκτηνο είναι η κάρτα κτήσης και εκτετικότητας. Και δηλώνει τον άνθρωπο, ο οποίος θέλει πάση θυσία να κρατήσει τα κεκτημένα του. Και βεβαίως τα κεκτημένα μας δεν είναι μόνο τα υλικά αγαθά ή τα χρήματα, αλλά είναι και οι άνθρωποι και τα συναισθήματα και οι καταστάσεις. Αυτό δυσκολεύει πάρα πολύ όμως τη ζωή του ανθρώπου που νιώθει έτσι. Γιατί δεν είναι εφικτό να μπορούμε να κρατάμε πάντα κοντά μας τους ανθρώπους. Και φυσικά στα ερωτικά δεν είναι θετική κάρτα γιατί μπορεί να δημιουργήσει σκηνές ζηλοτυπίας, όλα αυτά και γενικά να ξέρετε, επειδή τα τεσσάρια είναι σταθερά και αμετακίνητα και τα πεντάκτηνα εξελίσσονται πάρα πολύ αργά, ακριβώς γι' αυτόν τον λόγο
δείχνει ανθρώπους οι οποίοι είναι σαν να πατούν κάτω τα πόδια, έτσι, πως κάνουν τα πεισματάρικα τα παιδάκια που δεν τους περνάει το δικό τους, και πεισματικά να μένουν σε μια κατάσταση η οποία μπορεί να είναι και αρνητική. Είναι σε κόντρα βέβαια αυτές οι δύο κάρτες. Δεν ξέρω αν έχετε κάποια εσωτερική σύγκρουση αυτή τη στιγμή ή αν θα έρθει μελλοντικά ανάμεσα στο αυτά που έχω τα δικά μου ή κάτι αφήνω και φεύγω και πάω κάπου αλλού. Λοιπόν, και έχουμε και το 7 μπαστούνι, μάλιστα. Βλέπετε εδώ πώς προσπαθεί αυτός ο άνθρωπος να φύγει, έτσι, όχι να φύγει, να αμυνθεί. Δείχνει κάποιες δυσκολίες η κάρτα, σίγουρα, ότι μπορεί να είστε σε μια φάση ζωής που έχετε πάρα πολλές υποχρεώσεις και τρέχετε να προλάβετε να τα φέρετε όλα εις πέρας, και βέβαια αυτό σας πιέζει, σας ζορίζει, όλα αυτά, και σας δυσκολεύει. Μάλιστα. Για να δούμε. Λοιπόν, δεύτερο εφτάρι. Καταρχάς να πω ότι πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί και πάρα πολύ προσεκτικές. Πάρα πολύ όμως. Ιδιαιτέρως στις καινούριες γνωριμίες που κάνετε, είτε είναι ερωτικές, είτε είναι επαγγελματικές, είτε είναι φιλικές, ό,τι και αν είναι, πάρα πολύ προσοχή, μεγάλη προσοχή στον εργασιακό σας χώρο, μη τυχόν και σας έρθει μία ιδέα και αρχίσετε να τη λέτε, καήκατε. Εδώ είναι η κάρτα του ψεύτη, του κλέφτη, του απατεώνα, του μιχού, του άπιστου δηλαδή. Δεν. Είναι πολύ δύσκολες. 2 εφτάρια δύσκολες κάρτες και οι δύο. Πολύ πολύ μεγάλη προσοχή, πραγματικά. 10 μπαστούνια. Η αλήθεια είναι ότι είναι ζώρικο το άνοιγμά σας αρκετά. Μάλιστα. Και στη μεγάλη αρκάνα τον τρελό έχουμε το διάβολο. Εκλοβισμός. Παιδιά, έρχεται ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας, αλλά μου φαίνεται ότι δεν θα το δείτε. Χαμπάρι δεν θα το πάρετε. Θα περάσει από δίπλα σας και εσείς τίποτα δεν θα πάρετε χαμπάρι. Γιατί? Γιατί είστε πάρα πολύ σε μία άλλη υπόθεση η οποία είναι πολύ αρνητική. Κάτι πολύ αρνητικό συμβαίνει στη ζωή σας. Είστε σε μία παράνομη σχέση, από την οποία δεν θέλετε με τίποτα να φύγετε, πεισματικά θέλετε να μένετε εκεί, είστε εξαντλημένες, εξαντλημένοι, αλλά είναι σαν να έχετε αιμονή και μένετε εκεί πεισματικά. Είναι πολύ δύσκολο αυτό που έχετε επιλέξει, αν το έχετε επιλέξει. 3 πεντάκτηνο, μπορεί γνωριμία μέσα στην εργασία σας, και το ξέρετε κιόλας ότι υπάρχουν πολλές δυσκολίες. Υπότις μπαστούνι και κόσμος. Παιδιά, πολύ εντυπωσιακό εδώ. 3 στα 3, αυτή η στήλη έχει μεγάλη αρκάνα. Και βέβαια το καταπληκτικό στην απεικόνιση αυτή τη συγκεκριμένη ταρό, το έχω πει και άλλη φορά όταν εμφανίστηκε, αλλά τώρα το έχω, εδώ έχω και τις 2 κάρτες, κοιτάξτε. Τρελός, η πρώτη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας. Κόσμος, η τελευταία κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας, που εμπεριέχει μέσα τον τρελό. Ωραία. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι γίνεται εδώ πέρα. Ένας χαμός γίνεται. Σαν να κάνω προσωπικό νιώθω σε κάποιον ή σε κάποιον από εσάς. Και ζήσατε ένα πολύ μεγάλο πάθος.
ένα κυριολεκτικό πυροτέχνημα που ήρθε στη ζωή σας ένας άνθρωπος, ερωτευτήκατε παράφορα και έτσι, ακριβώς όπως είναι το πυροτέχνημα, δηλαδή για ένα μικρό διάστημα περάσατε καταπληκτικά όμως, ίσως και τις πιο ερωτικές στιγμές της ζωής σας και μετά αυτό έσκασε και ο ουρανός σκοτίνιασε. Το θέμα είναι, γιατί εδώ έχουμε μεγάλη αρκάνα, πολύ μεγάλη αρκάνα, να πούμε λίγο, να πω τα ζώδια, μόνο 2 έχω εδώ νομίζω. Έχουμε το ζώδιο του τοξότη και το ζώδιο του εγώκερου. Λοιπόν, στη ζωή σας έρχεται, έτσι, σίγουρα, δηλαδή όταν έχω αυτές τις 2 κάρτες, πραγματικά θα πω σίγουρα, ένα καινούριο ξεκίνημα. Και φαίνεται εδώ με το διάβολο ότι εσείς είστε κολλημένες ή κολλημένοι σε μία κατάσταση που δεν μπορείτε να ξεφύγετε από εκεί. Όλο νομίζετε ότι έχετε ξεφύγει και όλο εκεί γύρω γυρίζετε. Αν δεν ξεφύγετε λοιπόν από εκεί, να κλείσετε οριστικά αυτόν τον κύκλο εδώ, ο οποίος είναι ένας πολύ δύσκολος κύκλος, ρε παιδιά. Τι το θέλετε, αφήστε το να πάει στο καλό. Έρχεται κάτι καινούριο στη ζωή σας. Και πάμε να ζητήσουμε εδώ και άλλες διευκρινήσεις. Για να δούμε θα ανοίξει ο καινούριος κύκλος ή όχι. Αυτοκράτορας, Νάτος και ο Κρυός. Πολύ ωραία εξέλιξη, μ' αρέσει. Λοιπόν, θα τα πούμε μισό λεπτό. Υπότης κούπα, δεύτερος υπότης. Με τον υπότη μπαστούνι ήρθε και ο υπότης κούπα. Για να δούμε εδώ, αυτό είναι το πιο σημαντικό. Βασιλιάς σπαθί. Μάλιστα, πολλές φιγούρες. Παιδιά, αυξήθηκαν και τα ζώδια. Να σας πω τώρα το μυστικό, θεωρώ ότι είναι το εξής. Ότι στη ζωή σας έρχεται ένας καινούριος έρωτας. Αυτό βλέπω εγώ εδώ. Πολλές φιγούρες, κούπες έχουμε, ξεκινήματα έχουμε, το οποίο βέβαια για να μπορέσετε να το δείτε αυτό και να το ζήσετε, πρέπει να κλείσετε τον προηγούμενο κύκλο. Οι ενέργειες και οι ποιότητες που έχουμε είναι μια χαρά, δηλαδή αξίζει τον κόπο. Έχουμε και το ζώδιο λοιπόν του υδροχόου εδώ, σοβαρός άνθρωπος είναι, πολύ σοβαρός. Σοβαρός, μετρημένος ή μετρημένη σοβαρή, ειλικρινής, δίκαιοι, εξαιρετικοί συζητητές, διπλωμάτες, Απλώς δεν έχουν δεν εκφράζουν υπερβολικά το συναίσθημά τους. Είναι πιο μαζεμένοι άνθρωποι, πιο ισοστρεφείς. Τώρα εδώ συναίσθημα κάργα, δεν το συζητάμε, γι' αυτό θεωρώ ότι αυτό το καινούριο που θα έρθει στη ζωή σας έχει να κάνει με ερωτικά και με σχέσεις. Έχουμε και το ζώδιο των Ιχθύων εδώ και εδώ έχουμε το ζώδιο του Κρυού, όπως σας είπαμε, τον Αυτοκράτορα, και για μένα το πιο σημαντικό μήνυμα, αν θέλετε, γιατί δεν ξέρω αυτό αν είναι μυστικό. Μυστικό είναι, βέβαια θα μου πείτε, κάτι που δεν γνωρίζετε, σωστό και αυτό. Λοιπόν, το πιο σημαντικό λοιπόν εδώ μήνυμα, παύλα μυστικό για εσάς, είναι ότι σαν να κάνετε μία μεταστροφή και βγάζετε από μέσα σας τον Αυτοκράτορα. Γιατί εννοείται ότι όλοι μέσα μας έχουμε όλα. Και τον Αυτοκράτορα και τον Μάγο και τον Αρχιερέα και την Αυτοκράτηρα και την Αρχιέρεια, έτσι, όλα τα πρόσωπα που υπάρχουν στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό εμπεριέχονται μέσα μας. Γι' αυτό και πολλά συνδέονται με αρχέτυπα και τα αρχέτυπα υπάρχουν μέσα μας. Άρα λοιπόν
με κάποιον τρόπο έτσι μαγικό και υπέροχο θα βγει μπροστά ο αυτοκράτορας και σας περιμένει μία τεράστια επιτυχία. Νομίζω αυτό είναι μυστικό. Λοιπόν, και επειδή η τελευταία καρτούλα είναι το 3 πεντάκτηνο, πιστεύω ότι και μετά εμφανίστηκε διευκρινιστικά αυτοκράτορας, πιστεύω ότι έχει να κάνει με τα εργασιακά σας εδώ. Τεράστια επιτυχία, παιδιά, θα νιώσετε πολύ μεγάλη χαρά. Ικανοποίηση, επιβεβαίωση και όλα τα θετικά και τα υπέροχα. Έχετε μπόλικα μυστικά εδώ, ωραία μυστικά, θετικά μυστικά, σας τα εύχομαι ολόψυχα και τον έρωτα και να ξεμπερδεύετε με ότι υπάρχουν ανοιχτοί έτσι, πώς το λέμε αυτό, ανοιχτοί λογαριασμοί. Και μια τεράστια επαγγελματική επιτυχία, με το καλό να έρθουν όλα τα καλά στη ζωή σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας κοχύλι, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Για πάμε να δούμε τα μυστικά εδώ, πάμε να δούμε τι γίνεται. Δύο πεντάκτηνα. Είναι πολύ πιθανό να προσπαθείτε να κρατήσετε ισορροπίες, να έχει έτσι μια μεγάλη αλλαγή ή μικρότερη αλλαγή στη ζωή σας και εσείς να θέλετε το χρόνο σας, θα τις βρείτε τις ισορροπίες σας, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, και φυσικά μπροστά σε κάθε αλλαγή, είτε θετική είτε αρνητική στη ζωή μας, χρειαζόμαστε το χρόνο μας προκειμένου να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε στις καινούριες συνθήκες. Wow! Τι υπέροχη συγκλονιστική απεικόνηση έχει η συγκεκριμένη κάρτα στη συγκεκριμένη ταρό. 10 κούπα. Καταπληκτική. Μία πολύ όμορφη, ευτυχισμένη οικογένεια. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Λέτε να σας παντρέψω? Να το και το πάθος. Και όχι μόνο. Θα τα πούμε. Λοιπόν, για πάμε να βάλουμε εδώ αυτές τις υπέροχες καρτούλες που έχουμε. Και να δούμε τις εξελίξεις, παιδιά. Ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, εδώ βασίλισσα σπαθί, εδώ 9 πεντάκτηνο και εδώ βασίλισσα πεντάκτηνο. Χαμός γίνεται, πολύ μεγάλη παρέα, 2 βασίλισσες ανοίξαμε. Κόσμος, πολλής κόσμος πάει και έρχεται. Λοιπόν, ένα καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας ή ένα πολύ μεγάλο πάθος. Μπορεί να ξυπνήσετε ένα πρωί και να σας έρθει μια καταπληκτική δημιουργική ιδέα. Μην αδιαφορήσετε. Μην την προσπεράσετε. Μην πείτε πω, αυτά είναι τι τρελά πράγματα σκέφτομαι. Καλά κάνετε και τα σκέφτεστε. Λοιπόν, οπότε κρατήστε την ιδέα σας. Ο άσος μπαστούνι μπορεί να είναι μια κάρτα η οποία έχει συνδεθεί πάρα πολύ με τα ερωτικά, έτσι. Όμως, γιατί είναι αρσενική ενέργεια κλπ. Όμως δεν είναι μόνο αυτό. Είναι μια κάρτα η οποία λέει θέλω να δημιουργήσω, δημιουργία παιδιά, έτσι. Οι ιδέες καταπληκτικές που έρχονται και πολλές φορές λέμε αυτό, τρελά πράγματα σκέφτομαι. Όχι, θα τα βάλετε κάτω,
Θα τα δείτε πάρα πολύ προσεκτικά. Θα αφουγκραστείτε προτού απορρίψετε. Τώρα, εδώ έχουμε μια βασίλισσα σπαθί, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Δεν ξέρω, μπορεί να είστε εσείς εδώ. Είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της αμεροληψίας, της δικαιοσύνης και είναι και μια κάρτα που έχει συνδεθεί με το χωρισμό. Εξαιτίας της αυστηρότητάς της. Από την άλλη, μπορεί βέβαια να δηλώνει ότι θέλετε οπωσδήποτε να μάθετε να ξεκαθαρίσει μια κατάσταση, να μάθετε τι γίνεται, πώς γίνεται, αν θα γίνει. Τώρα, ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να είναι και ορκισμένος, εργένης ή εργένισσα, μου φαίνεται θα παντρευτεί. Δεν μου φαίνεται δηλαδή, μου το λένε οι κάρτες. Αυτό δεν είναι απλώς μυστικό, αυτό είναι ανατροπή τεράστια. Και εδώ έχουμε μία βασίλισσα πεντάκτηνο, που είναι η επιβεβαίωση αυτό που σας είπα εδώ, με το 2 πεντάκτηνο, ότι δεν υπάρχει περίπτωση, αν βιώνετε οποιαδήποτε αλλαγή στη ζωή σας και νιώθετε ότι όλα έχουν έρθει τα πάνω κάτω, μην ανησυχείτε καθόλου. Είναι σίγουρο ότι μια χαρά θα αποκαταστήσετε, θα βρείτε τη ισορροπία σας και όχι μόνο μετά, βασίλισσα πεντάκτηνο, ό,τι καλύτερο. Να φροντίσετε πάρα πολύ τον εαυτό σας, λέει αυτή η βασίλισσα. Τώρα, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του εγώ καιρού. Για να δούμε ρε παιδιά και άλλες επεξηγήσεις. Ερημίτης. Λοιπόν, έχω την αίσθηση ότι εδώ στην πρώτη στήλη που έχουμε τον άσο μπαστούνι, μία σχέση η οποία όμως περισσότερο βασίζεται στο πάθος, μία ερωτική σχέση, ας το πούμε έτσι, και όχι στο συναίσθημα, θεωρώ ότι θα χωρίσετε ή θα ακούσετε για κάποιον που θα χωρίσει. Με αυτά τα χαρακτηριστικά όμως που σας δίνω. Εδώ έχουμε και το ζώδιο της Παρθένου με τον Ερημίτη και το ζώδιο του Ζυγού με τη βασίλισσα Σπαθή. Δεν μπορώ να δώσω μια διαφορετική ερμηνεία εδώ. Κάποιος θα χωρίσει ή εσείς θα χωρίσετε, κάποιος άλλος θα χωρίσει, που επαναλαμβάνω, ερωτική σχέση, καθαρά ερωτική σχέση. Είναι λίγο το δικό σας το άνοιγμα, δεν έχει πολύ καλή ροή, οι ενέργειες είναι, πάνε και έρχονται λίγο περίεργα, δηλαδή δεν υπάρχει σύνδεση, εν πάση περιπτώσει. Μπορεί σε εσάς να μάθετε περισσότερα μυστικά. Για να δούμε εδώ τι ανοίξαμε. Παιδιά, απίστευτο έτσι, τα 2 εννιάρια, άλλο πάλι αυτό, Ερημίτης, το εννιάρι της Μεγάλης Αρκάνας, που συνδέεται με αυτά τα 2 εννιάρια εδώ, που είναι το 9 πεντάκτηνο και το 9 κούπα. Το θεωρώ δηλαδή πλέον δεδομένο, σύμφωνα με τις κάρτες που βλέπω, να πάτε σε έναν γάμο ή και στο δικό σας γάμο. Κάποιος άνθρωπος ορκισμένος εργένης αλλάζει, παιδιά, γυρίζει 180 μοίρες. Αλλάζει τα πάντα, τα πάνω κάτω φέρνει. Για να δούμε και εδώ τι γίνεται. Μάλιστα. Εδώ βλέπω εγκλωβισμό μέσα σε μια κατάσταση, κάτι σας ενοχλεί. Πιθανότατα γι' αυτό είδαμε και πρώτη την κάρτα των ισορροπιών. Δεν μπορείτε να βρείτε τις ισορροπίες σας, ενώ μπορείτε επί της ουσίας. Δεν μπορείτε γιατί επιτρέπετε στον εαυτό σας ή σε κάποιον άλλον, σε κάποια άλλη, να σας κρατά δέσμιους σε μια κατάσταση η οποία είναι πολύ αρνητική για εσάς. Θέλει πολύ προσοχή αυτό, παιδιά. Και εδώ η βασίλισσα αυτή σίγουρα εμφανίστηκε, η βασίλισσα πεντάκτηνο, για να σας στείλει το μήνυμα ότι πρέπει πάνω από όλους να έχετε τον εαυτό σας.
να σας φροντίζετε, να σας αγαπάτε, να μείνετε στη δύναμή σας και να μην, ποτέ να μην αφήνεστε στους άλλους, να ορίζουν τη ζωή σας. Για να δούμε. 5 σπαθί. Ναι, παιδιά, θα μείνω σε αυτό που σας είπα. Τώρα μπορεί να είναι μυστικό και να σας το αποκαλύπτω εγώ. Είτε θα ακούσετε για κάποιο χωρισμό, είτε θα είναι ο δικός σας χωρισμός. 5 σπαθί είναι η κάρτα που λέει αποχωρώ ηττημένος ή ηττημένη. Μία κατάσταση πάντως σίγουρα θα ξεκαθαρίσει. Και αυτά μες στη ζωή είναι. Να δούμε τι γίνεται με το γάμο. 3 πεντάκτηνα. Λοιπόν, γνωριμία πιθανότατα στον εργασιακό χώρο, η οποία, παιδιά, έχει απίστευτες προοπτικές. Δηλαδή, από τη μία έχουμε το χωρισμό και από την άλλη έχουμε το γάμο. Οκ, μια χαρά. Για να δούμε τι γίνεται με το συναίσθημα και τον εγκλωβισμό. 9 σπαθί. 8 σπαθί, 9 σπαθί από διαφορετική ταρό. Εδώ υπάρχει απόλυτος συντονισμός. Κοιτάξτε, νομίζω ότι το πιο σημαντικό μήνυμα απ' όλα είναι ότι εσείς πρέπει να φροντίσετε τον εαυτό σας. Μην τον βάζετε μέσα σε διαδικασίες σκέψεις και σκέψεις και σκέψεις, γιατί δεν οδηγεί πουθενά. Εάν κάποιος θέλει να φύγει από τη ζωή σας, να πάει στο καλό, γιατί μπροστά σας ανοίγονται πολύ ωραίες προοπτικές. Το 10 κούπα είναι μεγαλειώδης κάρτα. Το να κάνετε λοιπόν μία γνωριμία με έναν άνθρωπο που θα καταλήξει εδώ, και ας μην πάμε στο γάμο, ας πάμε μόνο στην αρμονική σχέση, στην ισορροπημένη σχέση, στη σχέση αγάπης, εκτίμησης, αλληλοστήριξης. Αυτό είναι καταπληκτικό και βλέπω ότι συνδέεται με τον εργασιακό χώρο. Φύγετε από εδώ. Δηλαδή εγώ συνδέω αυτές τις δύο στήλες, έτσι, και εσείς πρέπει να το πάρετε απόφαση και να φύγετε από αυτές τις ενέργειες, γιατί εδώ στο κέντρο υπάρχουν πολύ ωραία πράγματα που έρχονται στη ζωή σας και πρέπει να είστε εκεί παρούσες και παρόντες, να τα ζήσετε στο έπακρο, γιατί σας αξίζει. Δεν σας αξίζει ούτε η ταλαιπώρια, ούτε ο εγκλωβισμός, ούτε η μοναξιά, τίποτα. Σας αξίζει να είστε σε μια πολύ όμορφη σχέση και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.